Η συντήρηση της πισίνας αποτελεί ουσιώδες μέρος για να διατηρείτε το νερό καθαρό, ασφαλές και υγιεινό. Ο σωστός καθαρισμός δεν βελτιώνει μόνο την αισθητική εμφάνιση της πισίνας, αλλά προστατεύει και από την ανάπτυξη βακτηρίων και άλγης. Σε αυτό το άρθρο, θα καλύψουμε τις βασικές μεθόδους και πρακτικές που απαιτούνται για να διατηρήσετε την πισίνα σας σε άριστη κατάσταση. 1. Καθημερινός έλεγχος και καθαρισμός επιφάνειας. Σκουπίστε φύλλα και βρωμιές. Χρησιμοποιήστε ένα δίχτυ για να αφαιρέσετε φύλλα, κλαδιά και βρωμιές από την επιφάνεια του νερού. Αυτό εμποδίζει τη συσσόρευση ρήπων στον πυθμένα και διευκολύνει τη συνολική συντήρηση. Έλεγχος φίλτρου. Τα φίλτρα είναι υπεύθυνα για την αφαίρεση μικρών σωματιδίων. Βεβαιωθείτε ότι το φίλτρο λειτουργεί σωστά και καθαρίστε το τακτικά. 2. Χημική ισορροπία του νερού H και αλκαλικότητα. Η σωστή ισορροπία του pH και της αλκαλικότητας είναι κρίσιμη για την αποτελεσματική δράση του χλωρίου και την πρόληψη ανάπτυξης μικροοργανισμών. Χλώριο. Χρησιμοποιήστε κατάλληλη ποσότητα χλωρίου για να διατηρήσετε την πισίνα σας αποστηρωμένη. Ακολουθήστε τις οδηγίες του κατασκευαστή και ελέγχετε τακτικά τα επίπεδα χλωρίου. Απολυμαντικά και σταθεροποιητές. Εκτός από το χλώριο, ίσως χρειαστεί να χρησιμοποιήσετε σταθεροποιητές που προστατεύουν το χλώριο από την εξάτμιση, ιδιαίτερα σε ανοιχτές πισίνες. 3. Καθαρισμός πυθμένα και τοιχωμάτων. Βούρτσισμα τοιχωμάτων. Η ρήπη και τα άλατα μπορεί να κολλήσουν στα τοιχώματα της πισίνας. Χρησιμοποιήστε μια βούρτσα για τον καθαρισμό τους, ανάλογα με το υλικό κατασκευής της πισίνας. Ηλεκτρικές σκούπες πισίνας. Για τον πυθμένα, μια ηλεκτρική σκούπα πισίνας είναι ιδανική για την αφαίρεση βρωμιών που δεν φτάνει το σύστημα φίλτρων. 4. Αφαίρεση άλγης. Προϊόντα κατά της άλγης. Εφαρμόστε προϊόντα πρόληψης άλγης που διασπούν τα σπόρια και εμποδίζουν την ανάπτυξή τους. Χρησιμοποιήστε τα σε συνδυασμό με τις συμβατικές απολυμαντικές ουσίες. Βούρτσισμα και καθαρισμός. Αν έχει ήδη εμφανιστεί άλγη, βουρτσίστε τις περιοχές που έχουν μολυνθεί και ακολουθήστε με σχολαστικό καθαρισμό και χημική επεξεργασία. 5. Χρήση αυτόματων συστημάτων καθαρισμού. Τα σύγχρονα συστήματα καθαρισμού και ρομπότ καθαρισμού πισίνας μπορούν να μειώσουν τον χρόνο και την προσπάθεια για τον καθαρισμό. Ελέγξτε αν το σύστημα αυτόματου καθαρισμού που επιλέγετε ταιριάζει με τις ανάγκες της πισίνας σας. 6. Συμβουλές για συντήρηση κατά τους χειμερινούς μήνες. Κάλυμα πισίνας. Επενδύστε σε ένα κατάλληλο κάλυμα για να προστατεύσετε την πισίνα από φύλλα και ρήπους, ιδίως αν δεν χρησιμοποιείτε την πισίνα το χειμώνα. Χημική συντήρηση. Αν και οι απαιτήσεις είναι μειωμένες, διατηρήστε κάποια βασική ισορροπία στα χημικά ακόμα και κατά τους χειμερινούς μήνες. Η τόμα του καθαρισμού που επιλέγετε ταιριάζει με τις ανάγκες της πισίνας σας.